Sierra Victor 2, Mike Alpha Charlie. Καλησπέρα σε όλους. Και εδώ σήμερα θα δούμε την ζημιά που έχει πάθει η κεραία μου, η Α4 Sierra της Kushcraft, η οποία έχει πάνω το kit και για τα 40 μέτρα. Μια βλάβη που προκλήθηκε περίπου πριν ένα τρίμηνο, όταν έκανα εκπομπή στα 40 μέτρα SSB με ισχύς 600 W. Εδώ μπροστά μου έχω το ένα μέρος, το δεξιά μέρος του kit για τα 40, το οποίο αποτελείται από το Trap Tango Kilo, και εδώ είναι το σημείο όπου έγινε η ανάφλεξη και έτσι τα 40 μέτρα καθώς και τα 20 μέτρα βγήκαν εκτός λειτουργίας. Αυτό εδώ είναι το kit για τα 40 μέτρα, το μισό, το οποίο αποτελείται, όπως είπαμε, από το Tango Kilo και τα τελευταία στοιχεία του Element, μαζί με το Capacity Hat και το σημείο που δένεται το σκηνάκι για να μην ταλαντώνεται ολόκληρο το Element. Διακόπτουμε το βίντεο για να ανοίξουμε, να δούμε τι γίνεται μέσα στο trap, το Tango Kilo. Ένα trap το οποίο είναι συντονισμένο στα 20 μέτρα και όπως έχω αναφέρει και σε παλιότερο βίντεο, ο συντονισμός πάντα είναι μικρότερος από την συχνότητα χειρισμού. Δηλαδή αν η συχνότητα χειρισμού είναι 1485, το κέντρο της μπάντας δηλαδή, το trap πρέπει να είναι συντονισμένο πιο κάτω. Τα στοιχεία αυτά τα έχω καταχωρημένα και συνεχίζουμε αργότερα, όταν θα ανοίξουμε πλέον, όπως είπα, το σημείο εδώ πέρα, να δούμε τι γίνεται. Συνεχίζουμε, έχουμε αφαιρέσει τα καπάκια τα προστατευτικά που είχαμε βάλει και ήταν από θερμοσυστελόμενο με κόλλα, αφού τα σκίσαμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην έξοδο του trap και στο διαχωριστικό μονωτικό, εδώ ακριβώς βλέπουμε το καψάλιασμα. Από την πίσω μεριά, όπου γίνεται η σύσφυξη του traps, στην ουσία του αλουμινένιου σωλήνα, ο οποίος παίζει το ρόλο του πυκνωτή, με τον κεντρικό σωλήνα που διέρχεται από μέσα του, πάνω στο οποίο είναι τυλιγμένο το ποινίο. Εδώ πέρα δεν είναι χαλαρή η βίδα, είναι πολύ σφιχτή, δεν τίθεται θέμα δηλαδή σύσφυξης. Θα δούμε εσωτερικά τι είναι αυτό που προκάλεσε το σπινθυρισμό εδώ μέσα, στην έξοδο του ποινίου, στην έξοδο του traps, μιας και αυτή είναι η είσοδος και εδώ η έξοδος. Sierra Victor 2, Mike Alpha Charlie. Σταματάω το βίντεο και συνεχίζουμε σε λίγο. Συνεχίζουμε. Έχει αφαιρεθεί ο μεταλλικός σωλήνας, ο αλουμινένιος, ο οποίος παίζει το ρόλο του πυκνωτή και είναι εξωτερικά του ποινίου, το οποίο ποινίο εκ πρώτης όψεως δεν έχει πάθει κάτι. Εδώ βλέπουμε τη μαυρίλα, ωραία, και κάτω από αυτήν εδώ την ταινία, που από ό,τι θυμάμαι την έχω βάλει εγώ, μιας και η Kushcraft δεν την έχει βάλει σίγουρα, την έχω βάλει εγώ στην προηγούμενη συντήρηση της κεραίας. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Εδώ είναι η είσοδος, εδώ είναι η έξοδος, η οποία είχαμε το καψάλιασμα. Πάμε να δούμε τι γίνεται κάτω από την μονωτική ταινία. Οι μονωτικές ταινίες αφαιρέθηκαν και αυτό που βλέπουμε είναι ότι η Kushcraft εδώ πέρα
έχει πλανιάρει την βίδα να μην μπορείς να την ξεσφίξεις. Κάτι το οποίο δεν το έχει κάνει στην πίσω μεριά. Δεν υπάρχει τίποτα χαλαρό, είναι όλα σφιγμένα, ακόμα και τα πυρτσίνια. 1 και 1-2, τα οποία κρατάνε το μονωτικό υλικό μέσα του, το fiberglass μαζί με το αλουμίνιο, το τούμπο δηλαδή πάνω στο οποίο τυλίγεται το ποινίο, και από την πίσω μεριά θα γίνει καθαρισμός. Μηχανικά δηλαδή όλα πάνε καλά εδώ πέρα. Αν δεν βρεθεί λύση, αν δεν βρεθεί το πρόβλημα σε αυτό το traps, δηλαδή μετά την τοποθέτηση του αλουμίνου σωλήνα, και αν η μέτρηση με τον analyzer βγει σωστά, τότε τη λύση θα την αναζητήσουμε, το πρόβλημα μάλλον θα το ψάξουμε σε άλλο traps ή σε άλλο σημείο της κεραιάς. Συνεχίζουμε. Εδώ το καψαλισμένο δεξιά μονοτυράκι της Kushcraft, το βλέπουμε πως έχει καεί, και αριστερά ένα μονοτυράκι το οποίο μου έστειλε ο φίλος μου ο Μιχάλης, ο Sierra Victor 5 Bravo Yankee Romeo, ο οποίος μαζί με τον Βαγγέλη, τον Sierra Victor 5 Fox Romeo Victor, φτιάξανε με 3D printer αντίστοιχο μονοτυράκι. Η Kushcraft, όσο και αν έχω ψάξει, δεν έχει ανταλλακτικά γι' αυτό εδώ. Επομένως το διαδίκτυο προσφέρει το σχέδιο και οι Έλληνες ροδιορασιτέχνες το κάνανε αναπαραγωγή. Θα το αντικαταστήσουμε λοιπόν. Ευκαιρίας θα καθαριστεί και ο σωλήνας εξωτερικά με ένα ψηλό γυαλόχαρτο, χρησιμοποιώ 800. Από την πίσω μεριά λίγες αραχνούλες. Καθαριστεί το μονοτυράκι, είναι μια χαρά, και θα καθαριστεί και η καρβουνίλα που έχει δημιουργηθεί εσωτερικά. Το τραπ επανασυναρμολογήθηκε. Ο καινούργιος αποστάτης μονοτυράκι μπήκε. Η original δικιά του η βίδα με τη δικιά του original ροδέλα μπήκε, σφίχτηκε. Εδώ να σημειώσουμε ότι η Kushcraft δεν χρησιμοποιεί Grover. Εδώ πέρα χρησιμοποιεί μια αλουμινένια ροδέλα. Είναι η original η δικιά της. Σφίχτηκε, κανένα κραδασμός, τίποτα. Όλα είναι στη θέση τους και πάμε για μέτρημα. VNA, και να συγκρίνουμε τις τιμές τις παλιές με τις τώρα. Sierra Victor 2 Mike Alpha Charlie, συνέχεια. Κάτι που παρατήρησα μόλις τώρα είναι ότι το μαύρο μονοτυράκι, το οποίο εκτυπώθηκε με 3D printer, είναι κατά μισό με 1 χιλιοστό περίπου πιο φαρδί, με αποτέλεσμα υπάρχει ένας τζόγος. Φαίνεται εδώ. Αυτό το κενό θα το γεμίσουμε με ελαστικοτενία πάνω στο στοιχείο, το μέσα στοιχείο. Οπότε ξανανοίγουμε από πίσω το τραπ. Sierra Victor 2 Mike Alpha Charlie, συνέχεια με την επισκευή του τραπ Tango Kilo, του kit για τα 40 μέτρα της Α4 Sierra της Kushcraft.
Το kit για τα 40 μέτρα είναι για την Α4 Sierra, ονομάζεται Α744 και αποτελείται από το Tango Kilo και τα τελευταία κομμάτια του Element μαζί με τα Capacity Hat, καθώς επίσης και το μικρό κατάρτι και το σκηνάκι που το βοηθάει έτσι ώστε να μην ταλαντεύεται το trap. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο trap και συγκεκριμένα στο κενό που είχα δει να υπάρχει στο μονοτηράκι που έβαλα, στο περίπου 1,5 χιλιοστό τζόγος που υπήρχε ανάμεσα στον κεντρικό σωλήνα και στο μονοτηράκι. Το κενό είχα πει θα το βάλω με ελαστιχοτενία, θα το μειώσω με ελαστιχοτενία, όμως το μείωσα με εποξική κόλλα 2 συστατικών. Κάνοντας το έτσι να μην υπάρχει καθόλου τζόγος. Η εποξική κόλλα αντέχει πολύ περισσότερες θερμοκρασίες από τη ελαστιχοτενία, η οποία με τους 60 βαθμούς, 70, 50, 60 βαθμούς που πιάνουν πάνω οι κεραίες, σίγουρα θα γινόταν αληφή. Λοιπόν, εδώ είναι το manual και πάμε στο τελευταίο στάδιο των μετρήσεων. Στις μετρήσεις, η οποία η Kushcraft, το Tango Kilo, συχνότητα χειρισμού είναι περίπου 14,180-185, δηλαδή το μέσο της μπάντας, ενώ η συχνότητα συντονισμού είναι μικροτέρα. Είναι 12,62, όπως αναφέρει η Kushcraft. Και σύμφωνα με μετρήσεις που έχουν κάνει και συνάδελφοι από το ίντερνετ, με τους οποίους μίλησα και μαζί τους και μου είπαν ότι αυτές είναι οι μετρήσεις των traps που έχουν που δίνει η Kushcraft. Οι μετρήσεις των συναδέλφων βέβαια είναι με deep oscillator. Εγώ δεν έχω deep oscillator, έχω nano VNA. Στην συντήρηση την αρχική που είχα κάνει της κεραίας, είχα βρει τις συχνότητες συντονισμού των traps σε 2 στάδια. Ξεκίνησα με αυτές εδώ τις μετρήσεις, τις οποίες ήταν με κάποια probe δοκιμαστικά, ημιτελή, κοντά, ένα κοντό, άλλο μακρύ, και δεν είχαν μεγάλο, δεν ταιριάζαν πάρα πολύ με αυτά της Kushcraft. Αφού έφτιαξα καλύτερα probe, κατέληξα σε αυτές εδώ τις μετρήσεις. Στον πάγκο έχω το Tango Kilo και τη μεριά Β. Την έχω ονομάσει τη δεξιά μεριά Α και την αριστερή Β. Το Tango Kilo, το Β λοιπόν, το είχα μετρήσει με τη συχνότητα συντονισμού 12,340, όταν η Kushcraft με deep oscillator όμως το δίνει 12,62. Πάμε να δούμε τι μετρήσεις έχουμε μετά την επισκευή από το καψάλιασμα που έγινε. Σε αυτή τη μέτρηση έφτιαξα ξανά καινούρια probe, διότι τα προηγούμενα μου χαλάσανε, και έφτιαξα ομοαξονικά probe. Με έναν κονέκτορα λιγότερο. Έμπαινα με BNC, μετά σε PL και μετά σε SMA. Τώρα μπαίνω κατευθείαν σε PL και μετά σε SMA. Ένας κονέκτορας λιγότερος δηλαδή. Και εδώ είναι η συστοιχεία των αντιστάσεων. 2 αντιστάσεις παράλληλα και μία σε σειρά. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, 120 ohm, 2 αντιστάσεις παράλληλα και μία σε σειρά στο κύκλωμα. Έτσι οδηγούμε στη μία πύλη και στην άλλη 60 ohm στη μία και 60 ohm στην άλλη. Η κατασκευή των probe υπάρχει στο διαδίκτυο και στη διάθεση οποιοδήποτε συνάδελφου να σας τη δείξω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ψάρια πιάνουμε. Λοιπόν, το καλυμπράρισμα έχει γίνει στη ζώνη των 10 μεγάκυκλων έως 15. Έτσι. Εκεί μέσα είναι και το Resonate 20, η συνότητα συντονισμού. Πάμε να δούμε. Συνδέσαμε τη μία άκρη, συνδέουμε και την άλλη.
Το Tango Kilo είναι 60 πόντους φάρδος. Είναι μεγάλο traps. Επιλέγω να το συνδέω το trap από άκρη σ' άκρη και όχι με ακροδέκτες ενδιάμεσα, ώστε να έχω όλο το traps όπως το δίνει λοιπόν ο κατασκευαστής. Η καμπύλη ζαχάρου που λένε και οι γυναίκες. Λοιπόν, είναι γλυκιά αυτή η καμπύλη. Μας δίνει resonate frequency. Δεν φαίνεται καλά στην οθόνη. Είναι 12,551. Το traps συμπεριφέρεται άψογα. Η καμπύλη είναι ωραία, στρωτή. Δεν κάνει μαχαιρώματα μεγάλα. Ούτε πάνω ούτε κάτω. Και όλα πήγανε καλά. 12,551 συγκεκριμένα, επειδή έχω βάλει και 50 points. Έχω βάλει 50 points. Το επόμενο points είναι 12,653. Εδώ 12,653 με τα 50 points. Λοιπόν, για να δούμε σε σύγκριση με την τελευταία φορά που τη συντηρήσαμε. 12,340, 12,620. Άρα είμαστε μια χαρά. Είμαστε τέλεια. Είμαστε μέσα στα όρια. Η διαφορά από την προηγούμενη φορά, λέω και πάλι, από το 12,340 με το 12,651 που έχουμε βγάλει τώρα, 12,653, είναι η διαφορά στα probe, έτσι. Αυτά τα probe πλέον θα χρησιμοποιώ. Έχουν πολύ μικρή διαφορά με αυτά που χρησιμοποιούσα την προηγούμενη συντήρηση. Οπότε το traps είναι έτοιμο. Παρ' όλα αυτά θα γίνει έλεγχος και στα υπόλοιπα traps του Element. Όλο αυτού εδώ πέρα του πράγματος δηλαδή. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 traps βρίσκονται στο Drive Element. Θα ελεγχθούν όλα πριν ξανασυναρμολογηθεί και ανέβει πάνω στη θέση της. Sierra Victor 2, Mike Alpha Charlie 73.